Πάμε. Καλησπέρα σας. Βρισκόμαστε στην Κριτσά, στην Κρήτη, στη σχολή μου και με τον μαθητή μου εδώ τον Σπύρο, να μιλήσουμε σήμερα το βράδυ για κάλι. Κάλι εσκρίμα, το οποίο είναι ένα πολύ έξυπνο και πάρα πολύ καλό μαθητικό σύστημα. Γεννήθηκε, μεγάλωσε, παρουσιάστηκε στις Φιλιππίνες, οπωσδήποτε στις Φιλιππίνες έχει γραφτεί πάρα πολύ αργότερα. Η παρεξήγηση με τις βέργες είναι ότι νομίζει ο μαθητής ότι μαθαίνει μόνο τη βέργα. Πίσω από τη βέργα κρύβεται το μαχαίρι, πίσω από το μαχαίρι κρύβεται το άβρο, κρύβεται επίσης βέργα και μαχαίρι, κρύβονται δύο βέργες, κρύβονται οποιοδήποτε όπλο μπορείς να χρησιμοποιήσεις και σίγουρα κρύβονται άδεια χέρια. Σήμερα όμως θα σταθεροποιηθούμε σε αυτό το βίντεο και μόνο στο αμπεσεντάριο. Ποιο είναι το αμπεσεντάριο? Είναι το ABCD, Α, Β, Γ, Δ. Δηλαδή είναι η αρχή του κάλι. Όταν λέμε η αρχή του κάλι, γιατί το κάλι δεν έχει φόρμες. Εννοούμε ότι αυτή την αρχή την παίρνουμε μαζί μας, δεν κάνουμε αρχή και την αφήνουμε πίσω μετά. Λοιπόν, για να ξεκινήσουμε για το αμπεσεντάριο. Πρώτα μαθαίνουμε τα βήματά μας. Όπως θα δείξει εδώ η κάμερα κοντά, δεν ξέρω αν η κάμερα με δίνει και ευχαριστώ πάρα πολύ τον Κώστα που μας παίρνει το βίντεο, γιατί δεν φαίνεται είναι ο άγνωστος, πώς να το πούμε, ο άγνωστος Χ. Ωραία. Λοιπόν, έχω βάλει δύο βέργες έτσι αντίθετα με ένα γράμμα νη ανάποδα, ή ένα λάμδα από τη δική μου πλευρά φαίνεται. Ωραία. Τι πρέπει να κάνουμε? Να έχουμε το πόδι μας εδώ και το βάρος μας να είναι εδώ πέρα. Ένα. Τα χέρια μας εδώ μπροστά, το πόδι πίσω εδώ που πάει η άλλη πέτρα. Δεν ξέρω αν η κάμερα το βλέπει εκεί καλά. Και μετά αρχίζουμε να κάνουμε αυτή την ιστορία. Αλλάζουμε πόδι. Εδώ είναι η αρχή. Να μάθουμε να πάμε το κέντρο βάρος. Δεν πάμε μόνο πίσω, πάμε και μπροστά. Δηλαδή, όταν ξεκινήσουμε αυτό, φέρνουμε το πίσω. Και γυρίζουμε πάρα πολύ τη μέση μας εδώ πέρα. Πρέπει τη μέση να χρησιμοποιήσεις. Τη μέση. Οπότε, αυτή η κίνηση μπορεί να είναι και έτσι να αποφύγω, ναι, μπορεί όμως να είναι και έτσι να μπω μέσα και να χτυπήσω στα πλάγια. Είναι δηλαδή να προσέχουμε πάρα πολύ. Ο Σπύρος εδώ πέρα θα βοηθήσει μαζί μου σε λίγο, αλλά μέχρι στιγμής μας κοιτάει για να με ακολουθήσει αργότερα. Ωραία. Λοιπόν, αυτή είναι η αρχή. Για πολλές ώρες να συμβεί στο βήμα του σώμα. Αυτό. Σαν να κάνω πατινάς, σαν να κάνω roller skates. Δηλαδή, αυτό είναι. Το πίσω μου το πόδι, ξέρω αν φαίνεται, σηκώνεται. Δεν είναι όρθιο. Όταν υπάρχουν όπλα, μαχητικά όπλα ή ξύλα μαχαίρια, να πρέπει να έχεις πολύ ευκαιρία στα πόδια σου. Δεν μπορείς να πηγαίνεις με κάτω στα πόδια σου έτσι. Γιατί είσαι σταθερός στόχος. Παραδείγματι, αν επιλέξω μια βέργα να μου δώσει μια γωνία 1 και κάνω εκεί, έχω σταματήσει. Έχω κολλήσει, μου φρενάρει. Άρα τι θέλω να κάνω? Να πάω πίσω και να μπορέσω να ξαναπώ μπροστά. Να φύγω μετά την αντεπίθεση. Οκ. Λοιπόν, αυτό είναι η αρχή στο με τα πόδια να κάνουμε.